και μόνον, η τιμή που η σχολή μας επιδαψιλεύει σήμερα στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κύριο Ιάκωβο είναι απολύτως δικαιολογημένη. Ταυτόχρονα όμως η σχολή μας, και ας μου το επιτρέψει αυτό ο κ. Πρίτανης, και το Πανεπιστήμιό μας, στο πρόσωπο του Σεπτού Ιεράρχη τιμά τη Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης. Με αυτήν την έννοια η σχολή μας είναι διπλά υπερήφανη, επειδή σήμερα απονέμει τον τίτλο του επίτιμου διδάκτορα στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πριγκιπονήσεων Κύριο Ιάκωβο. Σεβασμιότατε, καλώς ήρθατε στο Πανεπιστήμιό μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί ο έπαινος του τιμωμένου Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πριγκιπονήσεων κ. Ιακώβου Σοφρονιάδη από τον πρόεδρο του Τμήματος Ιστορίας και Εθνολογίας, καθηγητή κ. Εμμανουήλ Βαρβουνή. Σεβασμιότατε Άγιοι Πριγκιπονήσεων, Σεβασμιότατοι Αρχιερείς, κύριε Πρίτανη, κυρία Αναπληρωτές Πρίτανη, κύριοι Κοσμήτορες, κυρία και κύριοι Κοσμήτορε, κυρία Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, εντιμολογιότατοι άρχοντες της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Σήμερα το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης υποδέχεται στην πνευματική και ακαδημαϊκή οικογένειά του τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πριγκιπονήσεων Κύριο Ιάκωβο, ιεράρχη του κλίματος του Οικουμενικού Θρόνου, τον κατακόσμων Χαραλάμπη Σοφρονιάδη. Έτσι, με την αναγόρευσή του σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Ιστορίας και Εθνολογίας της Σχολής Κλασικών και Ανθρωπιστικών Σπουδών, ο Σεβασμιότατος θα βρίσκεται πλέον μεταξύ των εκκλησιαστικών προσωπικότητων που έχουν τιμηθεί από το Πανεπιστήμιό μας με την ύψιστη ακαδημαϊκή διάκριση, όπως η αυτού Θεοτάτη Παναγιώτης ο Οικουμενικός Πατριάρχης κ. Βαρθολομαίος, οι Αρχιεπίσκοποι Αθηνών κ. Χριστόδουλος ο πρώτος και κ. Ιερώνυμος δεύτερος, Τυράννων και Πάσης Αλβανίας κ. Αναστάσιος και Συνέου κ. Δαμιανός και οι Μητροπολίτες Θεσσαλονίκης κ. Άνθιμος ο από Αλεξανδροπόλεως, Ξάνθης και Περιθεωρίου κ. Παντελεήμων και Μαρονίας και Κομοτηνής κ. Δαμασκηνός. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πριγκιπονήσεων Κύριος Ιάκωβος δεν είναι μόνο επίλεκτο μέλος της ιεραρχίας του Οικουμενικού Θρόνου. Είναι επίσης γέννημα και θρέμα, όπως είπε ο κύριος Κοσμήτορας, της πολίτικης Ρωμιοσύνης. Γι' αυτό και στο πρόσωπό του τιμούμε σήμερα το γένος με τη μαρτυρική σταυραναστάσιμη πορεία και την ελληνορθόδοξη ταυτότητα. Τιμούμε τη μαρτυρική Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία και την πολίτικη ομογένεια που ξέρει και μπορεί να αντιστέκεται και σε πείσμα των καιρών να επιβιώνει και να δημιουργεί. Τα βιογραφικά του στοιχεία το αποδεικνύουν. Ο Σεβασμιότατος κύριος Ιάκωβος γεννήθηκε στις 14 Μαρτίου 1947 στην περιοχή Φερίκιο της Κωνσταντινουπόλεως από γονείς ευσεβείς, τον Ιωάννη και τη Θεοπούλα, το γένος Θάνου. Την πρώτη παίδευση έλαβε στο Δημοτικό Σχολείο του Κεντρικού Παρθεναγωγείου. Μετά συνέχισε στο Ζωγράφιο Γυμνάσιο έως το 1963. Ακολούθως εισήχθη στην Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης 1963-1970, από την οποία απεφύτησε το έτος 1970 υποβάλλοντας την ενέσιμη επιτυχίο διατριβή με τίτλο «Σχέσεις Ορθοδόξου και Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας κατά τον 20ο αιώνα». Γνωρίζει δε άριστα πλην της ελληνικής, την αγγλική και την τουρκική γλώσσα. Κατά το τελευταίο έτος της φοιτήσεώς του στη σχολή, εχειροτονήθη την 14η Σεπτεμβρίου 1969 στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής, Άνω Νέας Σμύρνης των Αθηνών, διάκονος, από τον σχολάρχη της Ιεράς Θεολογικής Σχολής της Χάλκης, Μητροπολίτη Σταυρουπόλεως Μάξιμο Ρεπανέλη, λαβών το όνομα του γέροντός του, του Μητροπολίτου Εικονίου Ιακώβου Στεφανίδου. Για ένα έτος τελειόφυτος υπηρετεί ως διάκονος στο ναό της σχολής και σε ναούς της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως και των παρακειμένων εις αυτήν ιερών Μητροπόλεων. Μετά την αποφοίτησή του και επί της Πατριαρχίας του Κωνσταντινουπόλεως Αθηναγόρα το 1970,
εισήλθε στην Πατριαρχική Αυλή και υπηρέτησε καταρχάς ως πατριαρχικός διάκονος και εισηγητής του Πατριάρχου. Εν τω μεταξύ, επετέλεσε τη στρατιωτική του θητεία στον τουρκικό στρατό για 18 μήνες και το έτος 1973 διορίστηκε από την Ιερά Σύνοδο κωδικογράφος αυτής, το δε έτος 1974 υπογραμματεύς της Ιεράς Συνόδου, αναλαβών και τις γραμματείες πολλών συνοδικών επιτροπών. Μέσα από τη θητεία του στις υπηρεσίες της Αγίας και Ιεράς Συνόδου, ο Σεβασμιότατος είχε την ευκαιρία να γνωρίσει άριστα τη δομή, τα ζητήματα και τις λεπτομέρειες του οικουμενικού έργου του Πατριαρχείου, κάτι που φυσικά όχι μόνο του χρησίμευσε στη συνέχεια της εκκλησιαστικής του πορείας, αλλά και του έδωσε την ευκαιρία να καταστεί στέλεχος βασικό του πάνσεπτου Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ως υπογραμματεύς της Ιεράς Συνόδου, συνόδευσε την υπό τον Μητροπολίτη Χαλκιδόνος Μελίτωνα πατριαρχική αντιπροσωπεία, η οποία επεσκέφθη κατά το έτος 1975 την Εκκλησία της Ελλάδος, εκτελών χρέη γραμματέως. Μετήχε επίσης στις γενόμενες διαβουλεύσεις επί του θέματος της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, το οποίο άριστα και σε βάθος γνωρίζει. Μάλιστα, την πορεία του αυτή ολοκλήρωσε με τη συμμετοχή του ως μέλους της αντιπροσωπείας του Οικουμενικού Πατριαρχείου στην προσφάτως συγκληθήσα Αγία και Μεγάλη Σύνοδο της Ορθοδοξίας τον Ιούνιο του ενεστώτος έτους στη Μεγαλόνισσο, Κρήτη. Το 1975 συνόδευσε τον Χαλκιδόνος Μελίτωνα στη Γερμανία για τα εγγένεια της νέας Ιεράς Μητροπόλεως Γερμανίας. Όπως είναι γνωστό, ο μακαριστός Μελίτων υπήρξε μέγας ιεράρχης, τον οποίον επί δεκαετίες έδακναν οι όφεις της Πατριαρχικής Ράβδου, επειδή ήταν στήριγμα και βακτηρία των Πατριαρχών Αθηναγόρα και Δημητρίου. Άρα η θητεία παρά τους πόδας του υπήρξε σχολή σημαντική για τον νέο τότε διάκονο. Το Σεπτέμβριο του 1979 ως υπογραμματεύς συνόδευσε την Πατριαρχική Εξαρχία, αποτελουμένη από τους Μητροπολίτες Σταυρουπόλεως Μάξιμου, Πριγκιπονήσων Καλίνικου, μετέπειτα Λίστρων Καλίνικου και Δέρκων Κωνσταντίνου στο Άγιο Όρος για την επίλυση εκκρεμούντων σοβαρών θεμάτων. Την 28η Φεβρουαρίου 1984 ο Σεβασμιότατος προήχθη σε αρχιγραμματέα της Αγίας και Ιεράς Συνόδου. Επιδείξασκε από την θέση αυτή άκρα φιλοτιμία και αφοσίωση στα καθήκοντά του. Επί της αρχιγραμματείας του Σεβασμιωτάτου είναι γνωστό ότι όχι μόνο τα προβλήματα έβρισκαν κατά κανόνα άμεση και δραστική λύση, αλλά και τα ποικίλα ζητήματα αντιμετωπίζονταν σε πλαίσιο και κλίμα φιλανθρωπίας και απολύτου εκκλησιαστικής τάξεως, συνδυασμός εκ των πραγμάτων δύσκολους. Την Κυριακή της Ορθοδοξίας, 11 Μαρτίου 1984, εχειροτονήθη πρεσβύτερος στον πάσεπτο Πατριαρχικό Ναό κατά την ηθισμένη Πατριαρχική και Συνοδική Θεία Λειτουργία προεξάρχοντος του Κωνσταντινουπόλεως Δημητρίου, μετά των ιεραρχών Ήμβρου και Τενέδου Φωτίου, Σταυρουπόλεως Μαξίμου. Ήταν η δεύτερη χειροτονία του Σεβασμιωτάτου που ο Σταυρουπόλεως Μάξιμος ελάμβανε μέρος, η πρώτη ήταν εις διάκονον. Κολονίας Γαβριήλ, Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας Μεθοδίου, Πριγκιπονήσων Καλινίκου, Μελιτινής Ιωακήμ και Φιλαδελφίας Βαρθολομαίου, του μετατάφτα και άχρηστου νυν ευκλεός Πατριαρχεύοντος Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου του Πρώτου. Εν συνεχεία, ο Πατριάρχης απένιμε στον νεοστή χειροτονηθέντα πρεσβύτερο κατά την τάξη το οφίκιο του Αρχιμανδρίτου της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Ο νέος Αρχιμανδρίτης διεύθυνε την υπεύθυνη και σημαντική θέση του και τα προς αυτήν συνδεόμενα γραφεία. Ως αρχιγραμματεύς της Ιεράς Συνόδου, συνόδευσε τον Κωνσταντινουπόλεως Δημήτριο στα επίσημα ταξίδια του στην Ελλάδα και στην Πολωνία. Φυσικά, η υπηρεσία αυτή πρόσθεσε και νέες εμπειρίες στο Σεβασμιότατο, καθιστώντας τον ενεργό και σημαντικό στέλεχος της Πατριαρχικής Αυλής, αλλά και γνώστη και φορέα της περιώνυμης φαναριώτικης παράδοσης και εκκλησιαστικής πολιτικής γραμμής. Ήταν λοιπόν επόμενο ότι η Εκκλησία, επιβραβεύουσα τις υπηρεσίες του, θα τον ανήψωνε και στον τρίτο βαθμό της ιεροσύνης. Την 19η Δεκεμβρίου 1987 η Αγία και Ιερά Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου τον εξέλεξε Μητροπολίτη Λαοδικίας. Η εισαρχιερέα χειροτονία του ετελέστη στον πάνσεπτο Πατριαρχικό Ναό την Παρασκευή 25 Δεκεμβρίου 1987, εορτή των Χριστουγέννων, προεξάρχοντος του Κωνσταντινουπόλεως Δημητρίου, μετά των ιεραρχών Ροδοπόλεως Ιερονύμου, Σταυρουπόλεως Μαξίμου, ο οποίος συμμετείχε και στην τρίτη χειροτονία του και στον τρίτο βαθμό της ιεροσύνης, Πριγκιπονήσων Σιμεών, Κολονίας Γαβριήλ
Πέργης Ευαγγέλου, Λίστρων Καλλινίκου, Μελιτινής Ιωακήμ, Φιλαδελφίας Βαρθολομαίου, Τυρολόης και Σερεντίου Παντελεήμονος. Εν ενεργεία Μητροπολίτης ανυψώθη από τη Σύνοδο στις 13 Οκτωβρίου 1994. Του ανετέθη τότε η εποπτεία των ιερών ναών της περιφέρειας Φαναρίου και Κερατίου κόλπου της πόλεως. Παραλλήλως ήδη από το 1973, επί της Πατριαρχίας του Κωνσταντινούπολεως Δημητρίου, αδεία της Εκκλησίας, ορίστη αντιπρόσωπος και πρόεδρος του Συναητικού Μετοχείου του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου στο Φανάρι, ενός ιστορικού εκκλησιαστικού καθιδρύματος, αρμοδιότητα την οποία διατηρεί μέχρι σήμερα με άριστα αποτελέσματα. Διατελεί μέλος της Αγίας και Ιεράς Συνόδου του Οικουμενικού Θρόνου κατά διαστήματα από τις Δευτέρας 4 Σεπτεμβρίου 2000 και των εξής συνοδικών επιτροπών: της Εξελεκτικής Επιτροπής, της Εφορίας της Ιεράς Μονής της Αγίας Τριάδος Χάλκης, της Κανονικής Επιτροπής, της Επιτροπής επί των εν το εξωτερικό ιδρυμάτων του Θρόνου, της Επιτροπής επί του διαλόγου μετά των μη Χαλκιδονίων Εκκλησιών και της Επιτροπής επί του Αγίου Όρους, ενώ είναι πρόεδρος και της Επιτροπής επί της εκδόσεως του ημερολογίου του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Κατά την 15ετή περίοδο της εποπτείας του στην οριστήσα εις αυτόν εκκλησιαστική περιοχή, επέτυχε την ανανέωση όλων των εκεί ναών και των παρακειμένων σε αυτούς κτισμάτων, καθώς και του Συναητικού Μετοχείου, το οποίο ευρίσκεται υποκατάρρευση. Επέδειξε δε ιδιαίτερα μέριμναν προς τους απόρους της άνω περιοχής, επιδίδων εις αυτούς τας μεγάλας εορτάς χρηματικά ποσά, ρουχισμών, τρόφιμα κλπ. Ενισχύουν δε παντιοτρόπως το έργο των εκεί φιλοπτώχων αδελφοτήτων. Από το 1988 μέχρι σήμερα, κατόπιν συνοδικής αποφάσεως, εκπροσωπεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο και προεδρεύει εις την πόλη ειδικής επιτροπής, εις την οποία συμμετέχουν αντιπρόσωποι όλων των εις την πόλη χριστιανικών δογμάτων και συζητούνται θέματα κοινού ενδιαφέροντος. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ιάκωβος συνόδευσε τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο σε ταξίδια διάφορα στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα υπήρξε μέλος της Πατριαρχικής Συνοδείας στα ταξίδια του Παναγιωτάτου στη Ρωσία το 1993, στη Ρουμανία το 1995, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το 1997, στην Αθήνα το 2002, στη Σερβία το 2004, στην Αρμενία το 2008. Προέστη διαφόρων εγγενείων ναών στην Ευρώπη και την Ελλάδα, έδωκε διαλέξεις στην πόλη και στο εξωτερικό και μετέσχε διαφόρων διεθνών συνεδρίων. Με τον τρόπο αυτό γνώρισε καλύτερα την ομογένεια και τις διάφορες εκκλησίες και ομολογίες της Ανατολής και της Δύσεως, γεγονός που διευκολύνει βεβαίως το έργο του στις επιτροπές για τις οποίες έγινε λόγος παραπάνω και οι οποίες παράγουν σημαντικό εκκλησιαστικό, διοικητικό και ποιμαντικό έργο. Αξίζει να σταθούμε όμως σε μία ακόμη δραστηριότητά του. Από το έτος 1988 υπήρξε ο πρωτοπόρος των κατέτος προσκυνηματικών ταξιδίων και θείων λειτουργιών στην Αδριανούπολη επί 7 συναπτά έτη, στο Αϊβαλί και τη Μυτιλήνη επί 9 συνεχή έτη, στις 7 εκκλησίες της Αποκαλύψεως επί 10 έτη, το ένα κατόπιν του άλλου, στην Παναγία Σουμελά και διαφόρους μονάς της Ελλάδος, στο Θεοβάδιστο Όρος Σινά κλπ. Με τον τρόπο αυτό ο Σεβασμιότατος υπήρξε προτεργάτης της αναγεννήσεως πολλών εκκλησιών της Μικράς Ασίας, την οποία αναγέννηση βλέπουμε στις μέρες μας, οπότε οι θρόνοι των Κιδωνιών, της Σιλιβρίας, της Ανδριανουπόλεως, κυρίως δε ο μεγαλώνυμος Μητροπολιτικός Θόκος της Σμύρνης, απέκτησαν όχι ψηλό το τίτλο Μητροπολίτες, αλλά ποιμένοντες αρχιερείς, κοινότητες μικρές και ζωή λειτουργική, εξελίξεις που προϊονίζονται αναγέννηση και Ανάσταση. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πριγκιππονήσων κ. Ιάκωβος κηρύττει από του άμβονος του Πανσέπτου Πατριαρχικού Ναού και άλλων ναών στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Κωνσταντινουπόλεως και των παρακειμένων σε αυτή ιερών Μητροπόλεων καθώς και στο εξωτερικό. Ήδη από τον πρώτον ετών της στην Πατριαρχική Αυλή Υπηρεσίας του, από το 1970 και εξής, άρχισε και το συγγραφικό του έργο, δημοσιεύοντας άρθρα, μελέτες, μονογραφίες, διαλέξεις, λόγους, κηρύγματα, ομιλίες, τα οποία είδαν το φως της δημοσιότητας στον ημερήσιο τύπο της πόλης, σε περιοδικά του Πατριαρχείου και του εξωτερικού, σε συλλογικούς επιστημονικούς τόμους αλλά και αυτοτελώς. Από τα δημοσιεύματα αυτά αξίζει να αναφερθούν αυτά ακριβώς τα αυτοτελή βιβλία του, που φανερώνουν το εύρος αλλά και την εστίαση των πνευματικών και επιστημονικών του ενδιαφερόντων. Για παράδειγμα, στο βιβλίο του «Τρεις ιστορικοί ναοί της πόλεως», που εκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη το 2008,
Ο Σεβασμιότητος καταθέτει τα πορίσματα των ιστορικών και αισθητικών αναζητήσεών του, συνδυάζοντας την ιστορία με την αρχαιολογία και την ιστορία της τέχνης, ώστε τελικά μέσα από τους ναούς αυτούς να παρουσιάσει την ιστορική πορεία του γένους κατά το πέρασμά του από τη Βυζαντινή στη Μεταβυζαντινή και τη νεότερη εποχή. Στο βιβλίο του «Φωτεινά διαβήματα» εκ της πνευματικής παρακαταθήκης του μακαριστού Μητροπολίτου Εικονίου Ιακώβου, που εκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη το 2015, ο Σεβασμιότητος μελετά και εκδίδει, χρησιμοποιώντας μεθόδους της εκδοτικής και της φιλολογικής επιστήμης, κείμενα κηρυγματικής από το αρχείο του γέροντά του. Μέσα δε από τα κείμενα αυτά μας αποκαλύπτει τη νεότερη και σύγχρονη συνέχεια της παλαιάς βυζαντινής και μεταβυζαντινής παράδοσης του κηρύγματος στη Μεγάλη Εκκλησία, μια παράδοση κρατεή και ζώσα, της οποίας ο Εικονίου Ιάκωβος υπήρξε επιφανής συνεχιστής και εκπρόσωπος. Δείγμα των ιστοριοδηφικών και αρχαιολογικών αναζητήσεών του αποτελεί ο τόμος για το προσκύνημα της Παναγίας των Βλαχερνών, όπου ο Σεβασμιότατος με αξιοπρόσεκτη βιβλιογραφική ενημέρωση και επάρκεια έχει συγκεντρώσει μαρτυρίες και μελετήματα, προσφέροντας στον αναγνώστη μια πλήρη και εποπτική εικόνα της ιστορικής πορείας του μνημείου. Ο τόμος αυτός δείχνει ότι ο πριγκιπονήσων Ιάκωβος αντιμετώπισε τα ιερά προσκυνήματα της πόλεως, τα οποία κατά καιρούς ανατέθηκαν στην πνευματική και ποιμαντική ευθύνη του, όχι μόνο με τη λειτουργική τους υπόσταση, αλλά και στην ιστορική διάστασή τους, ως μαρτυρίες της διαχρονικής και μαρτυρικής πορείας του γένους και της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Τέλος, το βιβλίο του «Πνευματικές επισημάνσεις», που εκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη το 2011, παρέχει δείγματα των δικών του πνευματικών και ποιμαντικών μεριμνών, αλλά και της συγγραφικής, θεολογικής και φιλολογικής του δυνότητας. Τα κείμενα του βιβλίου αυτού, καθώς δεν μένουν σε μια τυπική ανάλυση των αγιογραφικών χωρίων, αλλά θέτουν επιτάπητος ζητήματα σημαντικά της εποχής μας, φανερώνουν τη σοφία του, αλλά και την καλή γνώση μιας σειράς κοινωνικών και ψυχολογικών παραμέτρων, ταυτοχρόνως δε και της εκκλησιαστικής γραμματείας, που τον οδηγούν στην διατύπωση συμπερασμάτων κέραιων για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο σύγχρονός μας άνθρωπος στα πλαίσια πάντα της παράδοσης του γένους. Την 25η Ιουνίου 2002, έχοντας επιδείξει έργο θαυμαστό και περισπούδαστο, ο Σεβασμιότητος Ιάκωβος εξελέγει Μητροπολίτης της Ιεράς Μητροπόλεως Πριγκιπονήσων από τη συνενεργία και μεταπιμνίου Μητροπόλης του Οικουμενικού Θρόνου. Η ενθρόνησή του έλαβε χώρα στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου Πριγκίπου το Σάββατο 13 Ιουλίου 2002, παρουσία του Παναγιωτάτου Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως κ. Βαρθολομαίου και πολλών ιεραρχών. Αμέσως μετά την ανάληψη των εκεί ποιμαντικών καθηκόντων του, ο Σεβασμιότητος κατέβαλε άοκνες αναγεννητικές προσπάθειες και ήδη με τη μέριμνά του ανακαινίστηκαν ο Ιερός Μητροπολιτικός Ναός του Αγίου Δημητρίου Πριγκίπου, ο Ιερός Ναός της Παναγίας Πριγκίπου,